όπως λέει και ο Σεφέρης, γιατί διαβάζουμε και ποίηση. Ανεξήγητο είπες. Ανεξήγητο. Δεν καταλαβαίνω τους ανθρώπους. Τώρα υπήρχε αυτή η ιδιαιτερότητα. Παρουσιάζει τον εαυτό της, μιλάει για τον εαυτό της. Σε ευχαριστώ και θα σε ευχαριστώ για πάντα, να το ξέρεις. Εγώ ευχαριστώ και είμαι πάντα διαθέσιμος για ό,τι τρέλα σου έρθει. Γιατί έχει σκιστεί, έχει γράψει κάτι με πολύ χιούμορ. Περνάμε στον ένα και μοναδικό, στο πιο γαμάτο, στον τέλειο αδερφό του κόσμου, Παναγιώτη! Πού είσαι ρε φίλοι μας? Άρα αυτό το πράγμα είναι δικό της.